Στην καρδιά του Μονάχου, στην κεντρική πλατεία της πόλης, μπροστά από το Δημαρχείο, βρίσκεται η απεσταλμένη του Σταρ, Κατερίνα Βακοστοπούλου, η οποία και θα μας μεταφέρει το κλίμα που επικρατεί στη Γερμανία σχετικά με αυτήν την δίνη που έχει περιπέσει η άλλοτε πιο ισχυρή οικονομία της Ευρωζώνης. Καλησπέρα σας, και αυτό είναι έκδηλο. Το καταλαβαίνουν νομίζω και οι τουρίστες που είναι εδώ, αλλά το έχουν καταλάβει πολύ καλά οι πολίτες, και οι Έλληνες αλλά και οι ξένοι. Θέλω να σας πω, από την ώρα που φτάσαμε εδώ στο Μόναχο, με μείον 7 βαθμούς Κελσίου, γι' αυτό με βλέπετε και κάπως έτσι κουμπωμένοι, προσπαθήσαμε να πάρουμε ένα ταξί. Έχουν βγάλει μια φίξ ταρίφα 95 ευρώ για να σε πάνε από το αεροδρόμιο στο κέντρο του Μονάχου. Σαφώς ήταν αδύνατο να δώσουμε τόσα χρήματα. Κατευθυνθήκαμε προς το μετρό. Ευτυχώς το μετρό λειτουργούσε, δεν λειτουργούν τα τρένα. Με 13 περίπου ευρώ το άτομο πήγαμε στο κέντρο του Μονάχου και μετά ξεχυθήκαμε στα μαγαζιά. Αυτό που βλέπουμε είναι ότι τα σούπερ μάρκετ τους που έκανα μια βόλτα είναι περίπου στα δικά μας επίπεδα. Είναι πολύ καλύτερα τα δικά τους πράγματα, τα τοπικά, δηλαδή τα φρόλτρα, τα σαμπουάν, τα σαπούνια. Γι' αυτό και πολλοί Έλληνες μου έλεγαν ότι τα παίρνουν προμήθειες και τα φέρνουν το καλοκαίρι με τις άδειες στην Ελλάδα. Είναι τώρα δύσκολο πολύ το ενοίκιο. Δηλαδή, ένας πολίτης, ο οποίος είναι οδηγός λεωφορείου, συναντήσαμε έναν τέτοιο, που ο μισθός του είναι γύρω στα 1.400 και ακούγεται ίσως μεγάλος μισθός για τους Έλληνες, δίνει 1.200 για το ενοίκιο. Μου είπε ότι κάνει 2 και 3 δουλειές για να τα βγάλει πέρα και δεν μπορεί να παντρευτεί. Κάποιοι άνθρωποι που έχουν οικογένεια, έχουν παιδιά, δουλεύουν και οι δύο στο ζευγάρι και ο πατέρας μπορεί να κάνει και 3 δουλειές. Συνάντησα Έλληνες σερβιτόρους που δουλεύουν σε ένα πάρα πολύ καλό εστιατόριο στην καρδιά του Δημαρχείου, οι οποίοι μου είπαν, οι άνθρωποι τόσα χρόνια εδώ κάναν το κομπόδεμά τους, παίρνουν περίπου 3 χιλιάρικα. Ένας από αυτούς όμως δίνει 1.800 ευρώ ενίκιο, που σημαίνει ότι και τον ίδιον, αν δεν δουλέψει με τη γυναίκα του, δεν τα βγάζουν πέρα. Τους ρώτησα τι μπορεί να συμβαίνει και όλα πηγαίνουν έτσι. Τι φταίει? Είναι το ενεργειακό, μου είπαν. Πολύ σοβαρό. Είναι οι δύο πόλεμοι, Ουκρανίας και Ισραήλ, που τους επηρέασαν επίσης. Ήταν η περίοδος της πανδημίας. Είχαν αλλάξει πάρα πολλά την περίοδο του COVID. Και μην ξεχνάμε ότι εδώ στη Γερμανία είναι πολύ έντονο το μεταναστευτικό. Έχει δοθεί πολύς χώρος στους μετανάστες, έχουν δώσει πάρα πολλά επιδόματα και γενικώς η χώρα βάλεται από παντού. Και ενώ το ισχυρό της χαρτί ήταν πάντα, ένα από τα ισχυρά της χαρτιά ήταν η αυτοκίνητο-βιομηχανία, και εκεί υπάρχει μια απειλή. Από τα άλλα κράτη, από τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα μας λέγανε, Μάλιστα. από την Κίνα. Επίσης, ο πληθυσμός είναι γερασμένος. Και να δώσουμε απλώς κάποια στοιχεία, ότι έχουν μια τρύπα 60 δις στον προϋπολογισμό τους, ότι η οικονομία της Γερμανίας είναι η μόνη οικονομία των G7 που συρρικνώνεται και ότι προμηνύεται μια μείωση της παραγωγής στο 0,5% για το 2024. Σε ευχαριστώ πολύ, Κατερίνα, για το αναλυτικό σου ρεπορτάζ και τα στοιχεία που μας μετέδωσες.